Επειδή σήμερα θα παίξουμε Roblox, είναι η πρώτη φορά που βγάζω. Είπα να βγάλω έτσι μία. Παιδιά, θα πάω να στείλω, να πάμε να κάνουμε raid. Μισό, please help me raid. Wait. Raid. Please help me raid. Για να δούμε, παιδιά, ποιος θα στείλει. Ένας στείλει ok. Παιδιά, πάμε ωραία, πάμε τώρα για raid. Παιδιά, είναι η πρώτη φορά που παίζω και δεν μπορώ έτσι να παίξω από κινητό. Μάζω να παίζω από το λάπτοπ μου. Παιδιά, γράψτε κάτω στα σχόλια, λέτε να παίξω μια φορά με λάπτοπ. Πείτε να βγάζει το λάπτοπ και εγώ να παίζω έτσι με τα πληκτρολόγια. Και γράψτε κάτω στα σχόλια. Όποιος θέλει να το γράψει και εγώ θα μετρήσω πόσοι είπανε ναι και θα το βγάλω. Όσοι είπαν όχι, όχι. Για γράψτε κάτω στα σχόλια τι βίντεο να βγάλω, στο επόμενο βίντεο τι να βγάλω. Πείτε αύριο, πείτε και καλά λέω θα βγάλω βίντεο και καλά. Τι όμως βίντεο να βγάλω, αυτό ναι, τι βίντεο να βγάλω. Λοιπόν, παιδιά, μισό λεπτό. Αυτός είναι ένας κωδικός που πρέπει να βάζει να κοιτάξετε κόκκινο, μπλε. Σε κάπου άλλο έχει τα κουμπιά, δεν ξέρουμε. Μετά πάει πράσινο, μπλε. Απλώς πατάτε έτσι μια φορά. Εδώ πέρα το πατάτε 3 φορές. Εδώ πέρα 2 και μετά πάλι 3. Μετά κοιτάξτε που θα πάτε. Θα πάτε εδώ. Να βλέπετε πάει και ένας ακόμα για raid. Δεν ξέρετε γιατί είχα στείλει για help me να με βοηθήσει κάποιος για raid. Επειδή φανταστείτε δεν είμαι 1100 level και πρέπει να είσαι 1100. Και τι θα δώσει, για να δούμε, παιδιά. Θα να δω λίγο το fruit. Δείξε το fruit σου ρε. Falcon. Έλα, πήγαινε εκεί. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό, λίγο κλείνω την κάμερα. Λοιπόν, παιδιά, άνοιξε την κάμερα απλώς για λίγο, μου λάγκαρε έτσι και έτσι. Και, ας περιμένει λίγο να στείλω κι εγώ εδώ πέρα λίγο ένα help me για raid. Help me raid. Bro, όχι μπρπου. Bro. Go. Απλώς τώρα έρχονται για raid. Παιδιά, κλείνω για λίγο την κάμερα, θα έρθουν 2-3 άτομα. Μπορεί και να μην έρθουν. Δεν μου βρήκατε, μου λέει κανείς δεν μπαίνει, οπότε πάμε μόνοι μας. Έλα. Μπράβο. Και όταν είναι κίτρινο, οπότε μπορείς και να πέσεις και κάτω. Μπορείς να βγεις πάνω σε την κάψουλα. Μπήκαμε. Παιδιά, εγώ θα ξαναβγάλω βίντεο. Να γράψω κάτω στα σχόλια. Θα θέλετε να κλείνω την κάμερα, θα πείτε τώρα πάμε στο πρώτο island, να κλείσουμε την κάμερα. Πάμε στο δεύτερο, σας ανοίγω την κάμερα και μετά το ξανακλείνω. Καλά, αυτό δεν είναι μια άσχετη βλακεία. Γιατί δεν μπορώ να παίξω από κινητό. Κλέφτη. Κλέφτη. Να. Έλα ρε μπρο, θα πεθάνω. Έχω πεθάνει. Παιδιά, μόνο από λάπτοπ μπορώ. Όχι. Παιδιά, φτιάχνω έχω αυτό το shark. Πάει το πρώτο island. Δόξα τω Θεώ, το έκανα. Τρέχα ρε εσύ. Ο μπράβος πάει πολύ σβέλτα. Ποιος μπορεί πατάει dash. Wait, παιδιά. Εκεί θέλω να κάνω teleport. Έλα, πατάω reset.
μου λέει δεν γίνεται αυτό. Φεύγουμε. Κουμπρουκουμπρουμπιμ. Κουμπρινκουμπρουμπιμ. Μπαμπαριμπαμπαμ. Ό,τι να είναι λέω πως παιδιά. Παιδιά κάνω και 5 λεπτά την κάμερα. Συγγνώμη. Παιδιά θα πεθάνω. Πέθανα. Λοιπόν παιδιά πέθανα, οπότε κάτσε να γράψω τον sorry. Πού είναι? Εγώ πάω τέλος πάντων του γράψα sorry. Μου λέει ok. Άρα θα κάνουμε κι άλλο ένα raid. Μισό να το γράφω to raid. Μισό να το πω yes or no. Να κάνουμε, ξέρω εγώ, δεύτερο raid, ναι ή όχι. Μου λέει, παιδιά πάμε. Όπα, τι έκανε. Θα σε έκανε ένα ability. Και ουί. Κάτσε. Δείτε παιδιά που μου κολλάει. Παίρνουμε τα chest. Κλέφτη. Έλα δώσε φρούτο. Δώσε γρήγορα ρε φίλε, θέλω να κοιμηθώ. Καλά στεύομαι. Μπρο, μου λάγκαρε. Α, εντάξει, επειδή απλώς δεν μου δείχνει τέτοιο. Αυτό εδώ πέρα. Μπρο, παιδιά, πήγε να μου λαγκάρει. Μπρο, πάλι θα μου λαγκάρει. Είναι η ιδέα μου. Έτσι τώρα θα με βάλει. Για να δούμε παιδιά. Ω, ναι, ωραία. Ουί. Τρίγωνα καλαντά μες στη γειτονιά, δεν ήρθαν 3. Ωραία παιδιά. Να κλείσω τώρα την κάμερα μέχρι να περάσουμε το πρώτο island. Παιδιά, να βγάλω την κάμερα μέχρι να περάσουμε το πρώτο island, το αποφάσισα. Λοιπόν παιδιά, περάσαμε το πρώτο island, ήταν πολύ δύσκολο, πήγα για λίγο να πεθάνω. Ευτυχώς μέσα σε αυτός ο Μπούντα. Μπούντα. Παιδιά, όταν ήμουν first, όχι τρίτη θάλασσα, όταν ήμουν πρώτη θάλασσα, τέτοιο, πώς θα το πω, αν είχα τύχει Μπούντα και το έφαγα εγώ σαν χαζός. Και λέω τώρα αυτό μέχρι 100 θέλει και μου ήταν άχρηστο. Οπα ρε, απλώς πέταγες μια μπάλα από Μπούντα, σαν μια σφαίρα. Να, αυτός άμα τώρα ο Μπούντα user το κάνει. Να το παιδιά, αυτό απλώς έγινότανε. Παιδιά, πως εγώ θα πεθάνω. Παιδιά, πέθανα. Το λέω από τώρα. Απλώς πάμε κάπου ψηλά και πάμε στο πρώτο island. Φοβάμαι. Ας κάνει ο Μπούντα user όλη τη δουλειά. Α, το πέρασε κιόλας. Παιδιά, ο Μπρα απλώς είναι... Λες και έχει το T-Rex. Αν δεν το ξέρετε, να τώρα θα σας το δείξω. Να σας πω πως αξίζει. Περιμένετε. Να το. Θέλει 2.350 Robux. Αυτό εδώ είναι. Επειδή τώρα άμα είχα θα το έκανα gift σε αυτό είναι εδώ πέρα το friend. Πώς το λένε, πώς την έλεγαν, ο Restis 755, ναι, ο Restis 755 την έλεγα. Σε αυτόν δεν τον έκανα τον gift. Επειδή με βοηθάει για raid. Παιδιά, μισό λεπτό λίγο, συγγνώμη πάλι, οκ. Λοιπόν παιδιά, είχα κερδίσει στο raid
Όχι και εντάξει, ψέματα. Όχι και δεν κέρδισα, απλώς έφαγα reconnect. Disconnect, sorry. Και έπρεπε να κάνω reconnect. Πού είναι το boss? Εδώ ένα boss πρέπει να έχει. Όχι, όχι, μην βγεις. Δικό μου, όχι. Πάρτα. Τρέχουμε, πεθάναμε ό,τι να είναι. Κάποια απλώς πρέπει εκεί πέρα να πάμε. Εδώ είμαστε. Πού είναι το κάστρο? Να το. Παιδιά, από εκεί πέρα παίρνεις ένα legend έσπαθη που θέλω πάρα πολύ καιρό. Αλλά δεν πιστεύω να το πάρω έτσι με τη μια, επειδή αυτός ο μπρο θα κάνει όλο το παραπάνω hit. Ας τον λίγο κινητό. Ρε. Έτσι. Παιδιά, ναι, τώρα ξέρω θα μου πείτε λαγκάρω, αλλά τι να κάνω. Please μην τον φας μπρο. Ναι, τον έφαγα και δεν πήρα τίποτα, μπράβο. Έλα πίσω. Πού έφυγε? Τι είναι αυτό? Τι μέρος είναι αυτό? Έκανε και λίγο την κάμερα. Δεν το πήρα, μάλλον αυτός το τέλος το πήρε. Όπα, για βγάλε αυτό. Μη κουνιέσαι μία, ρε. Κοίτα εδώ, παιδιά, το καμένο το πήρε. Παιδιά, θα κλείσω και λίγο την κάμερα και θα φτάσουμε σε ένα ακόμα καλύτερο boss. Παίρνουμε κάτι. Dragon 3-1. Θα πάμε να πάμε. Ξέρω που είναι αυτό το boss. Τέτοιο, εκεί πέρα τώρα θα πάμε και θα προσπαθήσω να το φάω. Μαζί με αυτόν, άμα θα έρθει. Οκ, γεια σας. Λοιπόν, παιδιά, το βρήκαμε τον boss και το βαράμε. Κάνω τα abilities μου. Ότι πολύ του απλώς δεν αφήνω στον άλλον. Όχι παιδιά, κοίταξτε. Όχι σε μένα. Παιδιά. Λοιπόν, ο άλλος σας... What the fuck. Παιδιά, κόλλησα. Please, μην το φάτε. Λίγο ακόμα. Ναι, τι πήρα. Παιδιά, τι είναι αυτό? Παιδιά, περιμένετε λίγο, κλείνω λίγο την κάμερα. Μισό λεπτό. Λοιπόν, παιδιά, εγώ τώρα, πώς το λένε, σκότωσα με τον boss, αλλά δεν πήρα τίποτα. Επειδή αυτός εδώ έκανε το παραπάνω damage. Γιατί ανοίγει το PvP, δεν θέλω PvP. Φύγε ρε, πάω στο καφέ. Goodbye. Λοιπόν, παιδιά. Τέτοιο, τώρα τι να κάνω, πού να πάω, αυτό το water key τι να το κάνω. Να πατήσω plus reset. Γιατί όχι. Δεν με βάζει καν. Αντίο water key. Παιδιά, απλώς τώρα δεν ξέρω καν άμα μπορώ να κάνω trade, επειδή ένας μου μπήκε από το account μου και μου πήρε το control και το love και τα υπόλοιπα. Και gravity και pen και sound, αυτή τη μουσική, το legendary. Όλα μου τα πήρε. Και τώρα φίλος μου,
ο φίλος μου. Αυτό που πήγαινε όλη την ώρα, με έρθει εδώ πέρα στο καφέ να μου δώσει. Και αν μπορώ, να έρθει να μου δώσει. Για να δούμε. Παιδιά, θα κλείσω την κάμερα, το έχει έρθει, θα σας την ανοίξω. Λοιπόν, παιδιά μου. Έλα, γιατί έκανε αυτός ο Rengoku. Αυτό είναι το potability. Για να δω, έχει και το δεύτερο. Παιδιά, απλώς ο πρώτο πήρε όλα μέσα σε ένα λεπτό. Πού να πάρω λίγο το chest. Έλα. Το chest. Έλα, άφησε με να πάρω το chest. Λοιπόν, παιδιά, κάτι μου λέει μόνο εδώ πέρα. Θα κλείσουμε το βίντεο. Τώρα που το θυμήθηκα, παιδιά, να σκοτώσουμε 2 ακόμα boss που ξέρω. Παιδιά, το boss είναι... Τώρα θα σας δείξω πού. Πάμε εδώ πέρα να πάρουμε το quest. Παιδιά, τώρα θα φτάσω στον boss, θα συνεχίσω. Εγώ να σου πω πάλι πίσω στο καφέ, να σου κάνω εκεί πέρα να γίνεις teleport με τη μία. Λοιπόν, παιδιά, τώρα ας πάμε στο καφέ. Τι λέω στο καφέ. Στο boss. Λέγεται Diamond, τέλος πάντων. Πάμε εκεί πέρα. Λέτε εγώ το άλλο να κάνει το hit. Με το Rengoku ελπίζω. Στάχ. Παιδιά, τι του κάνω. Για να το Diamond σας το προσκρέμετε. Έλα. Φίλε με Buddha user. Τι λέω Buddha user, γίνεται. Ουίτα. Στάια. Παιδιά, κάποιος σε φάση κοιτάω τον άλλον. Τον κοιτάω. Ό,τι να είναι κάνω. Παιδιά, απλώς με σκότωσε ο άλλος. Αχ, παιδιά. Μακάρι να μην τον έχει φάει. Τέλεια, παιδιά, δεν έχει φάει. Έλα, πάμε. Έλα. Ναι, όχι, τον φάγαμε. Ναι. Τον φάγαμε. Παιδιά, πήραμε και ένα level. Μια χαρά. Παιδιά, ξέρω και ποιο άλλο boss να κάνουμε. Όμως πρώτα λίγο θα κλείσει η κάμερα να φτάσουμε εκεί πέρα. Συγγνώμη που το κάνω. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στο boss. Λέγεται Jeremy Town. Λοιπόν, παιδιά, τώρα λίγο δεν θα μιλάω, απλώς θα τον σκοτώσω. Θα έρθει. Παιδιά, μάλλον θα κάνουμε όλα δεν θέλουμε. Ήρθα, κλείσαμε λίγο την κάμερα. Λοιπόν, παιδιά, άνοιξα την κάμερα. Πέθανα. Ελπίζω να τον έχει κρατήσει ή ελπίζω να μην τον έχει φάει. Ευτυχώς δεν τον έφαγε. Για να δούμε. Ναι. Πήραμε κι άλλο level, παιδιά. Ναι. Παιδιά, εμένα πιο πολύ λίγο με νοιάζουν τα level. Παιδιά, να δω λίγο πόσα bounty έχω. Μισό. Όπα.
Πόσα bounty έχω ρε, πώς πήρα. 1 million έχω. Παιδιά, κάνω και λίγο την κάμερα. Μισό. Λοιπόν, παιδιά, τον σκοτώσαμε όπως είδατε. Τώρα, παιδιά, λέω εδώ πέρα να το κλείσουμε το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Κάντε τα like και μια εγγραφή. Γεια σας, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας, παιδιά. Bye bye.